Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε μια νέα εκπομπή από τα Ανίποτα. Σας καλωσορίζουμε και σας προσκαλούμε να ακούσετε κάτι ιδιαίτερο που θα πούμε σήμερα μέσα από το βιβλίο Θεόφραστος Περιλήθων από την κυρία Μαρία Άνθη, η οποία είναι δημοσιογράφος, ερευνήτρια και συγγραφέας. Κυρία Μαρία Άνθη, σας καλωσορίζω στα Ανίποτα. Ευχαριστώ πολύ. Καλώς ήρθατε και πείτε μας γιατί θα μιλήσουμε Θα σήμερα. μιλήσουμε για το ήλεκτρο, τη συνέχεια από την προηγούμενη μας εκπομπή, την ορία κρίσταλο, τον αμέθιστο και άλλα που θα προκύψουν στην πορεία για τον Θεόφραστο, όπου μας δίνει σημαντικές λεπτομέρειες και πληροφορίες για αυτά τα πετράδια, για αυτούς τους λίθους. Μιλάμε περί λίθων λοιπόν και πρώτη φορά να πούμε ότι ακούγονται και λέγονται όλα αυτά τα πράγματα στην ανάλυση του βιβλίου του Θεόφραστου. Είναι πολύ αναγκαίο να πάμε στο αρχαίο κείμενο όπου μας δίνει αυτές τις λεπτομέρειες που είπα. Άλλες φορές λέμε και σας πηγαίνω αμέσως στην επεξήγηση και στην απόδοση την ελληνική, αλλά υπάρχουν όμως και ορισμένες φορές που δεν μπορούμε να το αποφύγουμε. Που είναι Δηλαδή, αναγκαίο να διαβάσουμε να το πάμε στο βιβλίο αρχαίο κείμενο. όπως είναι γραμμένο. Ευρίσκους δύο νορίτοντες, οι έμπειροι κατοκρύπτεται, γάρ και επομάται, γιν όταν ουρήσει, γίνεται δε και κατεργασία της αυτού τε πλοίον, επί δε και το ήλεκτρον λίθος και γάρ ορυκτών το περί την λυγιστικήν και τούτο αν ή του έκιν δύναμης ακολουθεί, μάλιστα δε δηλωνότι έλκει και φανερώνοντας ή την σίδηρον άγουσα, γίνεται δε και αυτή σπανία και ολιγαχού και αυτή μεν δύση να ρυθμίστο την δύναμη ομοίαν έχει, εξών δε τα σφραγίδια ποιείται και άλλε πλοίουσε συν ίον ή θαϊαλοειδής ή και έμφαση ποιεί και διάφαση και το ανθράκιον και η όμφαξ έτιδε και η κρίσταλος και το αμέθισον άμφο δε διαφανή ευρίσκονται, δε και αύτε και το σάρδιον διακοπτωμένων τεινών πετρών. Επεξήγηση. Ο λίθος αυτός, δηλαδή, Μιλάμε για το λίθο, δεν συνεπάρχει. μιλάμε για το κεχριμπάρι. Το κεχριμπάρι. Το λέμε ηλεκτρον. Το το ηλεκτρον. Έχει μείνει ένα κομμάτι του προηγούμενου Βέβαια, να το συμπληρώσω. σελίδα που συμπληρώνει. Ο λίθος αυτός βρίσκεται μόνο από έμπειρους μεταλλευτές, διότι όταν ο λύκος ουρεί, αποκρύπτει τα ούρα του, καλύπτοντάς τα με χώμα. Το φυσικό αυτό λιγκούριο υποβάλλεται σε κατεργασία. Λίθος είναι επίσης και το ήλεκτρον, το εξορισόμενο στη λιγκουρία. Έχουν και τούτο τη δύναμη να έλκει. Εδώ μας λέει ότι εξορίσεται το ήλεκτρον. Γι' αυτό όμως δεν υπάρχει καμία αναφορά έως τώρα ότι εξορίσονταν ήλεκτρον στην περιοχή αυτή της Βόρειας Ιταλίας, στην Λιγκουρία. Αξιόσημη, ότι επίσης είναι η δύναμη του λίθου να έλκει, λέει, το σίδηρο. Αλλά αυτή είναι σπάνια, απαντάτε, σε λίγους μόνο τόπους. Συγκαταλέγεται, φίλες και φίλοι, και αυτοί στους λίθους οι οποίοι έχουν την ελκτρική δύναμη, λίθοι από τους οποίους κατασκευάζονται δακτύλιοι, δηλαδή εννοεί σφραγιδογλυφία εδώ. Θα σου βάλουμε δηλαδή το δαχτυλίδι με τη σφραγίδα πάνω, μια ζωγραφιά την οποία θα έχουμε φτιάξει εμείς, θα είναι μικρή, έτσι και με μικρές λεπτομέρειες μέσα. Υπάρχουν πολλοί άλλοι, όπως ο ιαλοειδής λίθος, όπως είναι το περίδωτο, στυλπνός και διαφανής, το ανθράκιον, πολύτιμος λίθος, με το όνομα αυτό και η όμφαξ πρενίτης ή χρυσοπράσιο. Θα δείξουμε λίγο τον αμέθιστο, αυτός εδώ, αν φαίνεται. Έτσι είναι σκούρο, πολύ σκούρο μοβ. Και το δείξαμε προηγουμένως στην άλλη εκπομπή το κεχριμπάρι. Το γνωστό μας που όλοι κεχριμπάρι. το ξέρουν, τα περιβόητα κομπολόγια από κεχριμπάρι είναι τα πιο γνωστά που κυκλοφορούν, καθώς επίσης και πάρα πολλά. Και ορία κρίσταλος είναι ένας κρίσταλος που είναι χαλαζίας μεν
Φανταστείτε έναν τέτοιον, ο οποίος είναι διάφανος, αλλά αυτός ο χαλαζίας είναι αρθροκίτρινος. Μπορεί και ίσως μέσα να ροζιάζει και λιγάκι, είναι διαφορετικός από τον άλλον που δείξαμε. Είναι ακατέργαστος, αλλά αν γυαλιστεί μπορεί να γίνει κατά έναν τρόπο με κάποια διαφάνεια μέσα. Μπορεί. Αλλά είναι το κρίσταλο, το κρυστάλλινο, το πολύ, όπως είναι το χρώμα του ποτηριού από το γυαλί. Αλλά φανταστείτε όλο να είναι συμπαγές. Έτσι είναι η ορία κρίσταλος. Η ορία κρίσταλος και ο αμέθιστος, οι οποίοι είναι διαφανείς και βρίσκονται όπως το σάρδιο κατά τη διάρρηξη των πετρών. Εδώ οι πέτρες είναι η βράχη. Αυτό εννοεί ο Θεόφραστος, δεν εννοεί τις πέτρες. Διάρρηξη πετρών είναι η βράχη. Όταν όμως μας λέει ο Θεόφραστος για δακτύλιους, είναι τα δακτυλίδια. Για να γίνει όμως δακτυλίδιο λίθος γίνεται σφραγίδα. Έχουμε δηλαδή σφραγιδόλιθο ή καλύτερα σφραγιδογλυφία. Άρα κατασκευάζονται σφραγίδες με απεικόνιση παραστάσεων θεών, προσώπων ή ζώων. Βλέπουμε λοιπόν ότι για το λιγκούριο είναι το ηλεκτρόν, αλλά στηρίζεται σε αυτά και ισχυρίζεται και ο Πλίνιος για κάποια πράγματα. Το λιγκούριο, λέει ο Πλίνιος, έχει τη φλογώδη χρειά του ηλέκτρου, είναι ικανό να έλκει όχι μόνο φιαλίδια και σκάφη και κάρφη, αλλά και κόνη, χαλκού και σιδήρου, όπως γράφει ο Θεόφραστος, βασιζόμενος στην αυθεντίαν Διοκλέου Στηνός. Ταύτα όμως είναι κατ' εμέ αναλυθεί, διότι επί των ημερών αυτών δεν εθεάθη λίθος υπό την ονομασία αυτή. Δεν έχει έρθει σήμερα ένας λίθος με την ονομασία αυτή. Έτσι. Λιγκούριο. Ο Οικονομίας επίσης πάλι λέει, και αυτός που είχε κάνει μια αναφορά στον Στράβωνα, λέει ότι το λιγκούριο, ταυτίζει το λιγκούριο με το ήλεκτρον και ως τόπο προέλευσης αναφέρει την λυγιστική ή άλλως καλούμενη λιγκουρία. Αλλά στην περιοχή αυτή της Ιταλίας δεν απαντάτε, λέει, ορυκτών. Έχουν ηλεκτροστατικά ιδιότητες. Αυτά πάλι και εκείνος λέει αυτό, ότι δεν μπορούμε να το βρούμε. Και ο Λουκιανός για το ήλεκτρον λέει στο έργο του «Αληθών διηγημάτων Α». Τις συμφωνίες αυτές θα γράψουν σε μια στήλη ηλεκτρών και θα την στήσουν στον αέρα πάνω στα σύνορά τους. Εννοεί ο Λουκιανός ότι μιλάει για μια απικία στην Αφροδίτη εδώ, που θα κάνουν μαζί με άλλους ή όποιος ήθελε να πάει τη συμφωνία και που θα είναι γραμμένη σε στήλη από ήλεκτρον. Είναι γνωστή η αξία του δηλαδή στην εποχή εκείνη. Μας παραπέμπει λέξεις στα ηλεκτρόνια. Θα το λέγαμε αυτό, για να δίνουμε και λίγο φιλοσοφικά. Μπορούμε να πούμε ότι Δεν τα ονόμαζαν τυχαία, έτσι. αν το τρίψεις, παράγει μία ηλεκτρική ενέργεια. Γι' αυτό το λένε ηλεκτρόν, περισσότερο. Αν το τρίψεις έχει μία έλξη, έχει ελκτικές ιδιότητες. Από αυτήν την άποψη. Πολύ ωραία. Στατικός ηλεκτρισμός λοιπόν. Ναι. Και βλέπουμε ότι θα δώσουμε και την επόμενη μετάφραση. Κατευθείαν επόμενο από το κατευθείαν την θα το ερμηνεία πάμε. του κειμένου. Όπως είπαμε λέει και προηγουμένως, υπάρχουν ακόμη και άλλες πέτρες που αν είναι συνώνυμες διαφέρουν μεταξύ τους, όπως το σάρδιο, που είναι διαφανές αλλά το κοκκινοπό και αποκαλύπτει θηλυκό και αποκαλείται θηλυκό. Άρα εδώ υπάρχουν και τα αρσενικά και τα θηλυκά ως πέτρες. Και ενώ εκείνο που είναι πάλι διαφανές, αλλά μαυρωτό δεν λέγεται αρσενικό. Το ίδιο ισχύει και για τα λιγκούρια, στα οποία το θηλυκό είναι πιο διαφανές και πιο κυτρινοπό. Μάλλον εννοεί ότι κάποια γέννη που λέγαμε προηγουμένως. Ναι, κάποια γέννη που λέγαμε στις αρχές των εκπομπών μας. Και ο κίανος διακρίνεται σε αρσενικό και θηλυκό. Ο αρσενικός είναι πιο μαυριδερός. Ο όνυχας φέρει λευκές και γκρίζες ραβδόσεις σε παράλληλες γραμμές, ενώ ο αμέθιστος, που έδειξα προηγουμένως, έχει το χρώμα του κόκκινου ίνου. Καλός και πολύτιμος είναι ο λίθος αχάτης. Εδώ έχουμε
διάφορα χρώματα από αχάτι, Διαφορετικά. γκρι, θολό, μπέζ, κιτρινάκι. Αυτά εδώ είναι. Και άλλος αχάτης είναι εδώ. Αυτός εδώ είναι άλλος αχάτης, άσπρος. Ναι, ωραίο χρώμα. Αυτός, πολύ ωραίο. Μια απόχρωση λευκού πολύ. Και εδώ έχουμε άλλον αχάτη, μαύρο. Αυτός εδώ πρέπει να έχει περάσει από λίγες καύσεις. Γι' αυτό ναι. είναι μαύρος. Και να είναι ο αρσενικός. Ο αρσενικός. Και αυτός εδώ έχει περάσει από λιγότερες καύσεις. Πολύ λιγότερες. Και έχει και νερά. Όταν έχει νερά, σημαίνει ότι ήταν κάπου σε υγρό στοιχείο. Άλλα στοιχεία, μάλιστα. Κάτι ήταν νοτιασμένο, κάτι ήταν υγρό και ήταν καταπληκτικός, έτσι. Έχει δύο μεγάλα κύματα πάνω του. Απεικονίζει δηλαδή τη θάλασσα. Αν και στη θάλασσα δεν θα τον βρει στον αχάτη. Ναι, αλλά την έννοια του νερού. Και εδώ είναι μία καρνεόλη. Και αυτή εδώ καρνεόλη είναι. Βρίσκεται στα βάθη της γέας και πάνω σε βράχια. Και όταν την επεξεργαστούμε θα γίνει έτσι, γελιστερή. Μάλιστα. Κατέλαβε το πέτρο. Ναι. Πόσο διαφορετικά, πόσο μεγάλη διαφορά. Και εδώ να πάμε στον χρυσόλιθο, έτσι. Δεν είπαμε χρυσόκολλα. Έχουμε Άρα από η χρυσόκολλα Ναι. έχουμε χρυσόλιθο. Τι είναι ο χρυσόλιθος? Έχει εκατομμύρια αστέρια μέσα του. Εκατομμύρια αστεράκια. Εκατομμύρια αστεράκια. Χρυσίζει όλο, γυαλίζει όλο από πάνω. Πάρα πολύ ωραίο. Ναι, όντως. Το ίδιο και το μαύρο. Το ίδιο και σε μαύρο. Και στα μαύρο χρυσίζει εκατομμύρια αστεράκια μέσα. Ναι. Βλέπεις και αυτό εδώ. Και το μαύρο, Ναι. ακριβώς Το το είναι ο ίδιο. χρυσόλιθος. Ένα μαύρο πολύ σκούρο μπλε θα το έλεγα. Ναι. Ένα πολύ ωραίο. Τα οποία λοιπόν κάνουν σαν να τα έχουμε, σαν τους έχουμε ρίξει εμείς στη χρυσόφυλλο. Ναι, ακριβώς. Αλλά την έχουν από μέσα του. Την έχουν ενδογενή. Εδώ. Και λέει λοιπόν ότι υπάρχει και ο αχάτης, τον έδειξα. Στα χρυσοροχεία Λαμσάκου βρέθηκε και κάποτε θαυμάσιος λίθος μεταφέρθηκε στα άστυρα, φτιάχτηκε σφραγιδόλιθος και στάλθηκε στο βασιλιά, διότι ήταν πολύτιμος. Άρα βλέπουμε ότι είναι σε αυτές τις κατηγορίες αυτά, ημιπολίτιμη λίθη. Λοιπόν, το ήλεγκτρον είναι το κεχριμπάρι, ορυκτή ρητίνη, σχηματιστήσα διαπολιθώσεως της ρητίνης, διαφόρων κονοφόρων δέντρων, εις διαφόρους εποχάς. Έχει οστρεώδη θράψην, χρώμα μεταξύ κίτρινου και πορτοκαλόχρου και βρίσκεται κυρίως εις τας ακτάς της Βαλτικής. Μεταλλικών κράμα συνήθως μπορούμε να έχουμε 8 μερών αργύρου και 2 χρυσού παρασκευαζόμενων τεχνητός ή ευρισκόμενων φυσικών εις τα μεταλλεία. Αυτά τα βρίσκουμε στο λεξικό Ήλιον, Ήλιος, 1953 σελίδα και 1938 σελίδα. Έτσι. Και για το κεκριμπάρι ή ηλεκτρον από την Οδύσσεια του Ομήρου, ο Τηλέμαχος κατέφυγε στον Νέστορα από την Πύλο όταν έψαχνε τον Οδυσσέα, τον πατέρα του, για να βρει το χαμένο για πολλά χρόνια, όπως είπε ο πατέρα του. Ο Νέστορας τον βρήκε στην παραλία και τον φιλοξένησε στο κάστρο του. Και αφού του πρόσφερε φαγητό, στο στίχο Όμηρος 70-79 στη Ραψοδία Δέλτα, διαβάζουμε τα εξής. Και έπειτα πια σαν χόρτασαν καλά με φαγοπότη, είπε ο Τηλέμαχος στο γιο του Νέστορα. Κοντά του σκύβοντας το κεφάλι του, να μην ακούσουν άλλοι. Θάμαξε γεν του Νέστορα, πολύ άκριβε, φίλε μου, την λαμπεράδα του χαλκού. Τα χόλαλο παλάτι, το κεχριμπάρι, το χρυσό, το φίλτισι, το σήμι, παρόμοιο θα είναι, σαν κι αυτό του Δία το παλάτι. Πόσα αλογάριαστα κι αυτά, πόσα αλογάριαστα κι αυτά. Να βλέπω μου ήρθε Ζάιρη. Αυτά λέει ο Όμηρος για το τι έχει, Τι βρήκε, τι πάνω βρήκε. τι έχει το Περιγραφή, παλάτι. περιγραφή, Αυτό. περιγραφή. Αλλά και πώς πρέπει να είναι και του Δία, έτσι.
πώς πρέπει να είναι το Δία. Το ταυτίζει λοιπόν, ναι, ότι Ναι, αν μπορούσε να δει το παλάτι του Διός, κάτι αντίστοιχο θα ήταν. ακριβώς. Δηλαδή ο Τηλέμαχος στο γιο του Νέστορα, κοντά του σκύβοντας το κεφάλι του, να μην ακούσουν άλλοι, λέει. Ναι. Θαύμαξε γε του Νέστορα. Κοίταξε, λέει, τι είναι εδώ. Άρα βλέπουμε τη σημασία των ορυκτών στην εποχή εκείνη. Πόσο καλά τη γνώριζαν. Πόσο καλά τη γνώριζαν. Από τον Λουκιανό, τον Όμηρο, τον Πλίνιο, τον Στράβωνα, τον Ηρόδοτο. Σε όλους, σχεδόν Σε όλοι, όλους, σχεδόν όλοι έχουν ασχοληθεί. Ναι. Άρα γνωρίζουν Και πολύ τον καλά. Πίνδαρο επίσης. Και τον Και ο Πίνδαρο. Πίνδαρο. Αλλά βλέπουμε εδώ και οι ποιητές και οι ιστορικοί έχουν δώσει μεγάλη βάση στα ορυκτά. Γιατί είναι η γη. Είναι παιδιά της μάνας γης, να το πούμε έτσι απλά εμείς. Ακριβώς. Να το καταλάβουμε. Επίσης για τα είδη των πετρωμάτων, στα πετρώματα στο αρχαίο κείμενο από στίχους του Ορφέου, στο έργο Περιλήθων, με άκρατο κρασί να πίνεις και τον καλό αχάτη, με τα πολλά τα είδη που ντύνεται κάθε λογής μορφή. Δηλαδή θέλει να πει ότι πολλά είδη αχάτη έχουμε. Πολλά είδη. Πολλά, κόκκινο όπως σας έδειξα εδώ, μαύρο, μπέζ, Και κίτρινο, όλα θολό, αυτά που γκρι, είδαμε, ναι. έτσι. Λέει, Το λευκό. κάθε λογής μορφή και έτσι είναι εύκολο να δεις πολλά του αχάτη χρώματα. Ανάμεσά τους αν κοιτάξεις θα δεις τον ιαλώδη ίασπη, το σάρδιο που έχει του αίματος το χρώμα και το αστραφτερό σμαράγδι. Υπάρχει και ο κοκκινομάγουλος, αλλά και εκείνος που θα καταλάβεις πως έχει μέσα του χαλκό και αυτός με χρώμα μήλου που τράφηκε την άνοιξη. Ορφέος, στίχος 598-627, σελίδα 252. Παρατηρούμε δηλαδή στο στίχο αυτό τις αποχρώσεις των λίθων και τις ποικιλίες. Είναι πολλά λοιπόν τα είδη του αχάτη. Πολλά είδη, πολλά χρώματα, πολλές Ναι. διαφορετικές. Και βλέπουμε ότι στο ένδυμα του Καμβίση, του Ξέρξη, του Δαρίου, ο Αριστοτέλης μεταξύ άλλων αναφέρει για τους Πέρσες βασιλιάδες ότι θεωρούν ότι είναι θεοί, τέτοια είναι η υπεροχή τους, κάτι που δεν είναι έτσι σε σχέση με το Θεό, αλλά κάτι υποδεέστερο, λέει στο Μεγαλέξανδρο. Όπως λέγεται ο ίδιος ο βασιλιάς, ζούσε στα Σούσα και στα Εκτάβανα, όπου δεν μπορούσε να τον δει κανείς. Σκεφτείτε, ήταν ολόχρυσος. Κατοικώνταν και ολόχρηστος και μέσα δηλαδή κτίριο σε κτίριο, Το κυκλικά. περιβάλλον, το περιβάλλον όλο. Ναι. Ζούσε στα Σούσα και στα Εκτάβανα που δεν μπορούσε να το δει κανείς, κατοικώντας σε θαυμαστό ανάκτορο, με περίβολο που άστραφτε από το χρυσάφι και το ήλεκτρο. Και το ελεφαντόδοντο, υπήρχε οχύρωση από πολλούς συνεχόμενους πυλώνες, εξωτερική είσοδη και πρόθυρα ή έμπροσθεν θύρα που οδηγεί έξω από την αυλή, που απήχαν πολλά στάδια μεταξύ τους, με πύλες χάλκινες και ισχυρά τείχη. Περί κόσμου, στίχος 398α, σελίδα 321, αλλά τι λέει όμως στη συνέχεια ο Αριστοτέλης του Μεγαλέξανδρο. Παιδί μου, του λέει, δεν υπάρχουν θεοί έτσι. Ο Θεός δεν έχει ανάγκη, λέει, ούτε φρουρούς, ούτε χρυσάφια. Γιατί τον ρώτησε, είναι δυνατόν, μήπως είναι και Θεός, γιατί αφού είναι και ολόχρυσος και είναι όλα ολόχρυσα, άρα... Μην ξεχνάμε ότι ο Μεγαλέξανδρος ήταν παιδί ακόμα τότε, έτσι. Ναι. Όταν ξεκινάει την εκστρατεία είναι μόλις 20 ετών. Ναι. Πάμε στον Ορχομενό. Πάμε σε ένα άλλο κείμενο που έχει Ανθράκιο και Οφίτη εκεί. Εκεί έχει δύο άλλα ορυκτά. Ανθράκιο και Οφίτη. Και θα σε πάω τώρα αυτή τη στιγμή στην απόδοση κατευθείαν. Ναι. Και οι λίθοι είναι και ωραίοι και σπάνιοι. Ενώ της Ελλάδας είναι μικρότερης αξίας, όπως το Ανθράκιο, εκείνο που είναι από τον Ορχομενό της Αρκαδίας, από το οποίο κατασκευάζονται κάτωπτρα και το οποίο είναι πιο σκούρο από τη Χίου, από αυτό της Χίου. Όπως και ο λίθος της Τριζίνας, αυτός απαντάται σε ποικίλα χρώματα. Από λευκό έως βαθύ ερυθρό, ποικιλόχρωμος είναι και ο Κορίνθιος, με τα ίδια χρώματα, μόνο που το λευκό του χρώμα έχει μια απόχρωση κίτρινη. Υπάρχουν πολλοί παρόμοιοι λίθοι, αλλά οι πολυτιμότεροι είναι και οι πιο σπάνιοι. Απαντώνται σε λίγους μόνο τόπους, όπως και στην Καρχιδόνα και στην περιοχή της Μασσαλίας, και στην Αίγυπτο και στους καταράκτες στη Σιρήνη, κοντά στην πόλη Ελεφαντίνη και στην λεγόμενη Ψεφό. Στην Κύπρο υπάρχει επίσης μαράγδι και ίασπης.
οι λίθοι που χρησιμοποιούνται για την κατασκευή μοσαϊκών προέρχονται από την Βακτριανή, κοντά στην έρημο. Άρα λοιπόν έχουν ταξιδέψει πολύ, έχουν ψάξει, τα έχουν βρει και τα χρησιμοποιούν έτσι, γιατί γνωρίζουν μεγάλες λεπτομέρειες. Βέβαια. Όταν περιγράφει ένα πέτρωμα τόσο αναλυτικά, πάει να πει ότι έχει γίνει έρευνα όχι στιγμής, αλλά πολλών ετών πριν. Ναι, και βλέπουμε εδώ ότι για το ανθράκιο ήταν σκούρο μάρμαρο στοιχείο και στον ορχομενό. Αυτό είναι το ανθράκιο. Το πολύχρωμο ανθράκον ή οφίτης υπήρχε στην περιοχή της Τριζίνας και στην Κόρινθο. Τι είναι όμως ο οφίτης ως ορυκτό? Μας το λέει η ορυκτολογία. Σύμφωνα με την ορυκτολογία, ο οφίτης προέρχεται από την αλλίωση γρανίτη και περιδοτητών. Πράσινα πετρώματα είναι ο φύτης. Ναι, ναι. Το περίδοτο. Ονομάζεται και σερπεντίνης ή οφίτης. Έτσι. Το ανθράκιον, το ορχομενού της Αρκαδίας, εστί δε ούτως μελάντερος της χείου. Εδώ τι μας λέει? Μας λέει ότι στο αρχαίο κείμενο έχουμε τη λέξη μελάντερος, δηλαδή ο μαυριδερός, ο πιο μελανός, ο πιο σκούρος. Πώς γίνεται όμως το σκούρο χρώμα? Ο Πλάτων στον Τίμαιο αναφέρει τα εξής, γιατί την κάνει να έχουμε το είδος του λίθου που είναι πιο σκούρο από ένα άλλο ομοιό του. Λέει, το θέμα αυτό όμως έχει να κάνει με στοιχεία, πύρα, νερό και γη και μας εξηγεί. Μας εξηγεί. Άποτε όμως επειδή παραμένει ποσόν υγρασίας και η γη περιχύνεται από το πυρ, όταν ψυχρανθεί γίνεται το είδος του λίθου που έχει μαύρο χρώμα. Άρα γνώριζαν τη διαδικασία. Ακριβώς. Ανθράκιον, άνθρακες ορυκτοί, όπως τους αναφέρει ο Οικονομέας και σημειώνει ότι οι γιάνθρακες ήσαν μεν γνωστοί κατά τους αρχαίους χρόνους, αλλά χρησιμοποιήθηκαν ελάχιστα εις την μεταλλουργία, βιοτεχνία και τα οικιακά ανάγκας, όπως ήταν κυρίως εν χρήση τα ξύλα και οι ξυλάνθρακες. Και επειδή αναφερόμαστε στους γιάνθρακες, θα λάβουμε υπόψη την ορυκτολογία, τι καταγράφεται ήδη από παλαιότερα. Ο οργανικός κόσμος, ζωικός ή φυτικός, λειτουργεί ως γεωλογικός παράγων. Άλλοτε μεν προκαλεί την αποσάθρωση των πετρωμάτων του στερεού φλοιού της γης, άλλοτε δε συντελεί εις τον σχηματισμό αυτών. Οι ορυκτοί άνθρακες σχηματίστηκαν σε διάφορες γεωλογικές εποχές. Διακρίνουμε τους εξής κατηγορίες: τύρφιν, λιγνίτη, λιθάνθρακα, ανθρακίτη. Πολύ σημαντική αυτή, ας πούμε, αυτό το ανασκάλεμα. Έτσι να γίνεται. Για τον άνθρακα το χρησιμοποιούμε κατά κόρον. Κάποια στιγμή, ας πούμε, γίνει και αυτό το ανασκάλεμα, για να καταλάβουμε και τι έχουμε εδώ στη χώρα μας. Κάποια στιγμή. Που έχουμε από όλα. Από όλα. Δεν λείπει τίποτα. Και για πάρα πολλά χρόνια αποτελούσαν κύρια πηγή ενέργειας σε τι να κάνουμε. Εργοστάσια μεγάλα. Σε ατμόπλια, σε πάρα πολλά, έτσι. Ναι, και στη Βακτριανή, τι αναφέρει το σχόλιο για τη Βακτριανή, ας πούμε, τι γράφω. Την αναφέρει ο ιστορικός Πολύβιος στο βιβλίο του Ήτα και λέει μεταξύ άλλων. Είναι σημαντικό αυτό, γιατί αυτά είναι ιστορικά στοιχεία. Που απορρέουν από το Θεόφραστο και πρέπει να τα τεκμηριώνουμε. Λέει, ο όξος δηλαδή έχει τα σπηγάς του εις τον Κάφκασο, παίρνει όμως αύξηση κατά την πορεία του. Και στην Βακτριανήν από την ροή υδάτων φέρεται δε διαπεδινάς χώρας, με πολλά και θολά νερά. Όταν δε φτάσει στην έρημον και εις μέρη βραχώδη, χύνεται ορμητικός και βίαιος. Ο Πολύβιος στο στίχο στην Ήτα, στίχο 48, σελίδα 33, κεφάλαιο Ήτα. Ο Στράβων όσον αφορά τη Βακτριανή μας παραπέμπει στον Ευρυπίδη, στον τραγικό ποιητή και σε έναν του στίχο όπου ο Στράβων τον αναφέρει μέσα στο έργο του. Αφού δε αφήκα πίσω μου τους πολλήν χρυσών έχοντας αγρούς των λιδών και των φρυγών και περσών, τα σπεδιάδας, τας οποίας λούει ο ήλιος και τα τείχη των Βακτριών και αφού περιήλθον προσέτη την εκτεθειμένην εις βαρύς χειμώνας χώρα των βιδών και την ευδαίμονα Αραβίαν. Στράβων
γεωγραφικά 1938, του 1938 δηλαδή βιβλίο, Η έκδοση, σελίδα 433. Ήταν ιστορική περιοχή λοιπόν, κράτος με πρωτεύουσα τα Βάκτρα, ήταν νότια του ποταμού Όξου. Ο ποταμός Θεόδωρος και Όξος, μπορούμε να πούμε, και στη χώρα των Βάκτρων λένε, ο Όξος ποταμός κατεβάζει πολλούς βόλους χρυσού, και στην Ιβηρία ο ποταμός που ονομάζεται Θεόδωρος εκβράζει στο στόμιο πολύ χρυσάφι, αλλά και στη ροή του. Περί θαυμασίων ακοσμάτων, 833α, 46 σελίδα. Δεν υπάρχει κάτι που να έχει αφήσει ο Αριστοτέλης απ' έξω. Δηλαδή, ακόμα και τη χρυσόκολλα που έψαχνα, τη βρήκα εκεί. Ποιος το περίμενε δηλαδή, ότι σε ένα βιβλίο με τόσο καλή περιγραφή, έτσι, με τόση καλή περιγραφή για τα πετρώματα, θα έβρισκες δηλαδή στο περιουρανού κάτι για το κίτρινο, για τη χρυσόκολλα, γιατί όταν λέει για το κίτρινο, που τον ενδιαφέρουν τα χρώματα και έχει ασχοληθεί με τους χρωματισμούς και τα χρώματα ο Αριστοτέλης, και εκεί λίγο αναφέρει και για τη χρυσόκολλα. Του έχει κάνει εντύπωση προφανώς το χρώμα. Ναι, και οι ιδιότητες. Και την αναφέρει ως κίτρινη. Ναι. Επίσης, βλέπουμε ότι ένα άλλο κομμάτι που μας πάει πάλι σε πολύτιμους λίθους, μας πηγαίνει πάλι σε πολύτιμους λίθους, να κάνουμε και λίγο, να το αφήσουμε εδώ, συγγνώμη. Ένα άλλο κομμάτι που μας αφήνει μας πάει σε πολύτιμους λίθους είναι ένα κείμενο όπου μας λέει για κάποια ορυκτά και λέει εδώ στην απόδοση, τους συλλέγουν οι ποιείς κατά την περίοδο των ετήσιων ανέμων, διότι τότε έρχονται στην επιφάνεια καθώς αναδεικνύεται η άμμος από τους δυνατούς ανέμους. Είναι μικρή ως μεσαίου μεγέθους λίθη. Στους πολύτιμους λίθους ανήκει και το μαργαριτάρι, από το οποίο κατασκευάζονται πολύτιμα περιδέρεα. Αυτός ο λίθος είναι διαφανής σε μέγεθος όπως ο θαλμός ενός μεγάλου ψαριού. Άρα, τι είναι αυτό που συλλέγουν στους δυνατούς ανέμους? Το λέει η προηγούμενη σελίδα μας. Έτσι, όπου είναι ο φύτης, ανθράκιον συνήθως. Μια μεταβολή είπαμε λοιπόν. 3-4 είδη ανθράκιον, από ανθράκια. Μεταξύ αυτών και ο λιγνίτης. Συλλέγουν δηλαδή ετήσια με τους ανέμους, τους βρίσκουν και στην άμμο πολλές φορές, κάποιους πολύτιμους λίθους. Ετήσια άνεμοι, ποιοι είναι? Είναι οι δυνατοί βόρειοι άνεμοι στην Περσική έρημο, όπου οι λίθοι γίνονται εμφανείς και βγαίνουν στην επιφάνεια καθώς η άμμος ανακινείται. Και λέει το κείμενο, είναι μικρή μεσαίου μεγέθους, είναι πολύτιμοι, όπως τα μαργαριτάρια, ανήκουν στην κατηγορία αυτών, το βάζουμε σε περιδέρια. Είναι διαφανή σε μέγεθος όπως ο θαλμός ενός μεγάλου ψαριού, αναπτύσσεται μέσα σε ένα όστρακο, άρα εδώ είναι το μαργαριτάρι. Έτσι. Με τις πίνες υπάρχει στις ακτές των Ινδών και σε κάποια νησιά στην Ερυθρά θάλασσα, είναι τα μαργαριτάρια και είναι περίπου οι πολύτιμοι λίθοι. Υπάρχουν όμως και πολλοί άλλοι, όπως ο ορυκτός ελέφας, οι μαύροι, άσπροι, κόκκινοι, ροζ, αυτά. Άρα μας δίνει και μια πληροφορία ότι όταν φυσάει στην έρημο, φεύγει, ανασηκώνεται άμμος και αποκαλύπτεται τι? Κοράλι. Προφανώς είναι ένα είδος κοραλιού της ερήμου. Αυτό. Το οποίο ίσως και από παλαιές γεωλογικές ανακατατάξεις ήταν θάλασσα εκεί. Ναι. Δεν αποκλείεται. Μάλιστα. Σχόλιο λοιπόν τώρα για το μαργαρίτι, δηλαδή τα μαργαριτάρια. Υπήρχαν στις ακτές της Ερυθράς θάλασσας και του Ινδικού ωκεανού και στην αρχαία Ελλάδα και ήταν αφιερωμένος στη θεά Αφροδίτη, ο Μαργαρίτης. Λόγω του χρώματος. Ναι, λεγότανε ο Μαργαρίτης. Παρατήρηση λοιπόν για τα γέννη. Ο Θεόφραστος στο έργο αυτό διακρίνει διάφορες παραλλαγές των ορυκτών σε θηλυκά και αρσενικά. Όπως το σάρδιο, το κίανο, το ζαφύρι, ουσιαστικά χαρακτηρίζει κατά τα γέννη
τις βαθύτερες χρειές των λίθων. Άλλη παρατήρηση παραθέτω παρακάτω. Για το ζαφύρι. Η ζάφυρος των αρχαίων συγγραφέων ήταν το λάπις λαζούλι. Ήταν αυτό που είχαν οι αρχαίοι Αιγύπτιοι, το βάζανε εδώ για να τους ανοίγει η μνήμη. Δηλαδή να ανοίγει το τρίτο μάτι. Ιδιαίτερο όρυξο. Τρίτο μάτι το λέγανε αυτοί. Οι αρχαίοι Έλληνες δεν λέγανε καθόλου για τρίτο μάτι. Μιλούσαν για την διαίσθηση, διόραση. Έτσι. Το τρίτο μάτι ανήκει σε άλλων δοξασίες ορολογία. Άρα τι κάνανε με το ζάφυρο λάπις λαζούλι? Ο Κίανος λέει η ζάφυρος των αρχαίων συγγραφέων είναι το λάπις λαζούλι. Συνεπώς ο Κίανος που μας περιγράφει ο Θεόφραστος στο έργο αυτό είναι η εκλεκτή ποικιλία λάπις λαζούλι. Ή Κίανος. Λάπις λαζούλι φοράνε πολύ σήμερα. Έτσι, πάρα πολύ. Ναι. Έχει και σκούρο μπλε και σκούρο πράσινο, υπάρχει το γαλαζοπράσινο. Μπορεί να δεις, εγώ έχω δει λάπις λαζούλι πολύ σκούρο. Ναι. Είναι ωραίες, οι αποχρώσεις του είναι πολύ ωραίες. Ή σε χρώμα τυρκουάζ λάπις λαζούλι. Λοιπόν, στην αρχαία Ελλάδα ήταν ο Κίανος αυτός και ήταν η Σάκφυρος των αρχαίων συγγραφέων τότε. Έτσι. Πάμε τώρα σε άλλο κείμενο. Στην απόδοσή του για το κοράλι. Συμπαγής λίθος είναι και ο αιματίτης, έχει χρώμα σκοτεινό και όπως δηλώνει και το όνομά του, μοιάζει με πυγμένο ξηρό αίμα. Άλλος λίθος είναι ο λεγόμενος ξανθός, όμως είναι λευκός αυτός το χρώμα. Ξανθό αποκαλούν το λευκό οι δωρεείς. Ξανθό αποκαλούν τον λευκό άνδρα οι δωρεείς. Το κοράλι που και αυτό μοιάζει με λίθο έχει ερυθρό χρώμα και σχήμα στρογγυλεμένο σαν ρίζα. Φυτρώνει στη θάλασσα. Μάλλον εννοεί εκείνα που είναι ροζ, που είναι άσπρα, έτσι. Γενικά όχι και πολύ διαφορετικό από αυτό. Είναι και ο απολιθωμένος κάλαμος των Ινδών, αλλά οι λίθοι αυτοί χρήζουν ειδικής έρευνας. Πολλά είναι τα είδη λίθων που εξορίσσονται στα μεταλλεία. Μερικά περιέχουν χρυσό και ασήμι, αλλά μόνο το ασήμι είναι εμφανές. Αυτά είναι βαριά και σε κιλά και σε μυρωδιά. Υπάρχει επίσης ο Κίανος, ο οποίος είναι αυτοφυής και εμπεριέχει χρυσόκολλα. Δηλαδή θέλει να πει ότι είναι ένα είδος λάπις λαζούλι, ο οποίος χρυσίζει. Δηλαδή μπορεί μέσα να λαμπυρίζει. Αυτό εννοεί εμπεριέχει χρυσόκολλα. Εντάξει. Δηλαδή, αν πάμε στο Θεόφραστο να δούμε ένα σχόλιο που κάνω εκεί για τον αζωρίτη, μας περιγράφει στην πραγματεία του τον αζωρίτη, που είναι μπλε ανθρακικό ορυκτό, που είναι του χαλκού, δηλαδή ο Κίανος. Τι είναι ο Κίανος? Ο Κίανος είναι μπλε ανθρακικό ορυκτό του χαλκού. Αυτό είναι ο Κίανος. Αυτός ο αζουρίτης είναι με μαλαχίτη. Είναι πράσινο ανθρακικό ορυκτό. Δηλαδή, όταν είναι μπλεγμένος ο αζουρίτης με το μαλαχίτη, δέσουνε μαζί, είναι συνδυασμός. Μπορεί να είναι μισό πέτρωμα αζουρίτης και μισό μαλαχίτης. Ξεχωρίζουν λοιπόν. Ναι. Να είναι μέσα, μπλεγμένα, μισό έτσι, μισό έτσι. Αυτό σημαίνει ότι είναι ένα καλό πέτρωμα, δηλαδή για την αργυροχρυσοχοΐα. Και έτσι μπορεί να είναι μέσα και χρυσόκολλα, δηλαδή να λαμπυρίζει και να έχει και κίανο. Καταλαβαίνουμε δηλαδή που εμπεριέχει ο κίανος. Μπορεί μέσα να υπάρχουν αυτά, να βρίσκονται αυτά τα πράγματα. Καταλαβαίνει κάποιος ότι το ένα ορυκτό είναι μέσα στο άλλο. Το ένα ορυκτό είναι μέσα στο άλλο. Εμπεριέχεται μέσα στο άλλο. Στη μίξη στοιχείων κάτω από τη γη έχουμε διοχέτευση ή μεταστοιχείωση. Αυτό γιατί το γράφω? Διότι δεν μπορεί να είναι ο μαλαχίτης μαζί με τον αζουρίτη και να μην έχει γίνει και κάτι ειδικά μέσα του. Τι έχει γίνει? Μεταστοιχειώνονται κάποια στοιχεία από τις μίξεις. Είναι σαν την μητέρα με τον άντρα, οι οποίοι έχουν κάνει το παιδάκι και το παιδάκι μοιάζει και τους δύο. Δηλαδή όταν βλέπεις το παιδάκι νομίζεις ότι μοιάζει στον παπά, όταν βλέπεις τη μητέρα νομίζεις ότι μοιάζει στη μητέρα. Άρα τι είναι? Μια μεταστοιχείωση και των δύο. Αν το δούμε με αυτόν τον τρόπο εδώ, τύπου ορυκτολογία. Ναι.
Άλλο σχόλιο είναι τα ατμώδη αναθυμίαση. Σύμφωνα με τον Αριστοτέλη, το βρίσκουμε ατμώδη αναθυμίαση ως όρο αναφερόμενο στο Θεόφραστο. Τι σημαίνει? Μας το εξηγεί ο Αριστοτέλης και πάλι στα μετεωρολογικά όμως αυτή τη φορά. Πρέπει να πάμε στα μετεωρολογικά. Στα μετεωρολογικά αναφέρει για τα ορυκτά και λέει το μεγαλύτερο μέρος των ορυκτών είναι χρωματισμένη σκόνη ή πέτρα που έχει σχηματιστεί από τέτοια σκόνη όπως για παράδειγμα το κινάβαρι. Με το κινάβαρι γυαλίζανε τα γάλματα, τα κάνανε να χρυσίζουν. Όλα τα μεταλλεύματα είναι προϊόν της ατμώδους αναθυμίασης και είναι ή χυτά ή ελατά, όπως ο σίδερος, ο χρυσός, ο χαλκός. Ο Αριστοτέλης λέει ότι όλα παράγονται από την ατμώδη αναθυμίαση. Αυτό λέει εκείνος. Πού το λέει? Στα μετεωρολογικά. Εγκλεισμένη μέσα στο έδαφος, ιδίως μέσα σε πέτρες, η οποία λόγω της ξηρότητας συμπυκνούται σε ενιαία μάζα και πίζει όπως ο δρόσος και υπάχνει όταν διαχωρίζονται. Τα μεταλλεύματα όμως σχηματίζονται προτού γίνει ο διαχωρισμός. Έχει γίνει διαχωρισμός. Ήδη και μετά πάμε στη σύνθεση. Έχει γίνει μετά ο διαχωρισμός. Στη σύνθεση των μορίων για να έχουμε το μετά. Ακριβώς. Άλλη παρατήρηση πάνω εκεί. Άλλο συμπέρασμα που μπορούμε να βγάλουμε. Τι μπορούμε να συμπεράνουμε μετά από αυτά που διαβάζουμε, φίλες και φίλοι? Ότι για το Θεόφραστο τα ορυκτά και γενικά όλα τα γεώδη σώματα είναι λίθη. Και πάνω από την επιφάνεια και κάτω, κάτω και μέσα βαθιά. Ο όρος λίθος και ο όρος γαία συμπεριλαμβάνει και τα μέταλλα, αφού όπως διακρίνουμε σε αναφορές του έχει γίνει και εξόρυξη σε αυτά τα μετάλλια. Επομένως δεν κάνει διαχωρισμό στο πέτρωμα ο Θεόφραστος. Όπως μάρμαρο, ελαφρόπετρα που είναι στην επιφάνεια ή όπως το γυαλί που είναι στην επιφάνεια με τα μέταλλα. Δεν κάνει διαχωρισμό με το μετάλλευμα όπως ο χαλκός, ο μόλιβδος, ο κασίτερος, ο άργυρος. Προέρχονται, λέει, όλα από τη γαία. Ο Αριστοτέλης όμως τα διαχωρίζει γιατί σχηματίζονται αλλιώς. Είναι, λέει, δύο είδη. Είναι διπλής φύσεως, λέει ο Αριστοτέλης. Αυτό το κομμάτι, αυτό το χώριο είναι μία αναφορά στο τι κάνει ο ένας και τι θεωρεί και πώς είναι και που δεν μπορεί κανείς να το αμφισβητήσει, αλλά και αυτά που λέει ο Αριστοτέλης στα μετεωρολογικά που ελέγχει και τα εδάφη κάτω από την επιφάνεια της γης, έτσι, το υπέδαφος, θα πρέπει να το λάβουμε σοβαρά υπόψη μας. Άλλο στοιχείο. Πώς γνώριζε. Όλα στοιχεία στα μετεωρολογικά. Μας λέει ότι για δύο είδη, όπως υποστηρίζει, υπάρχουν δύο αναθυμιάσεις, με ατμώδης και καπνώδης. Τα σώματα που σχηματίζονται μέσα στη γη είναι επίσης δύο είδων, τα ορυκτά και τα μεταλλεύματα. Μιλάει για ατμώδη και καπνώδη. Δύο διαφορετικά πράγματα. Ο καπνός είναι γιατί καίγεται και ο ατμός γιατί εξατμίζεται. Και έχουμε τα ορυκτά και τα μεταλλεύματα. Μήπως θέλετε να πάμε σε διάλειμμα ή μήπως θέλετε να... Θεωρώ ότι έχουμε καλύψει μια ωραία εκπομπή. Αν κλείνει εδώ το κεφάλαιο. Επειδή εδώ κλείνει αυτό, δεν έχουμε κάποιο σχόλιο άλλο, πάμε σε άλλο αρχαίο κείμενο. Ναι. Κυρίες και κύριοι, τα ανίποτα συνεχίζουν περί λίθων του Θεόφραστου.